Όλοι νομίζουμε ότι γνωρίζουμε τι είναι η παθολογία. Αλήθεια, γνωρίζουμε? Η αλήθεια είναι ότι μάλλον οι περισσότεροι από εμάς δεν γνωρίζουμε. Η παθολογία, όπως έλεγε και ο αείμνηστος καθηγητής Γαρδίκας, είναι η βασίλισσα των ειδικοτήτων. Ο λόγος που το θεωρούμε αυτό είναι ότι ο παθολόγος είναι ο μόνος που μπορεί να αντιμετωπίσει σφαιρικά τον ασθενή, να εμβαθύνει με τη γνώση του εκεί που πρέπει, να τον θεραπεύσει και όπου χρειαστεί να τον συμβουλεύσει και να τον παραπέμψει σε άλλες ειδικότητες, πάντα σε συνεργασία μαζί του, ώστε να λυθεί το πρόβλημά του. Γιατρέ μου, για ποιες παθήσεις πρέπει να απευθυνθούμε σε παθολόγο? Στον παθολόγο πρέπει να απευθυνόμαστε για τις περισσότερες εκ των ασθενειών και των παθήσεων. Εκτός από τις καθημερινές ασθένειες, όπως είναι οι λοιμώξεις, κάποιες γαστεντερίτιδες και το χειμώνα και άλλες εποχιακές λοιμώξεις, αλλά ο ρόλος του παθολόγου είναι καταλυτικός στην αντιμετώπιση παθήσεων όπως ο σακχαρώδης διαβήτης, η αρτηριακή υπέρταση, ο κοιλιακός και ο θωρακικός πόνος. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι ο θωρακικός πόνος δεν είναι απαραίτητα πάντα ένα καρδιολογικό πρόβλημα, αλλά θα μπορούσε να υποκρύπτει και άλλες παθήσεις για τις οποίες ο ειδικός είναι ο παθολόγος. Επίσης, νοσήματα όπως τα ρευματολογικά, τα αιματολογικά, ακόμη και ο καρκίνος, τις περισσότερες φορές πρώτη φορά εντοπίζονται από τον παθολόγο και στη συνέχεια παραπέμπονται στις αντίστοιχες ειδικότητες. Ποιος είναι ο ρόλος του παθολόγου στην προληπτική ιατρική? Η ανάγκη για πρόληψη ξεκινάει από την ημέρα που γεννιόμαστε. Υπεύθυνος για την πρόληψη μέχρι την ηλικία των 14 ετών είναι ο παιδίατρος. Από εκεί και πέρα αναλαμβάνει ο παθολόγος. Ο παθολόγος, βάσει του οικογενειακού ιστορικού και των παραγόντων κινδύνου, θα καθορίσει τις εξετάσεις που χρειαζόμαστε, θα τις αξιολογήσει, θα μας προτείνει τη θεραπεία, αλλά και θα μας παραπέμψει σε ειδικούς που πάντα σε συνεργασία μαζί του θα λύσουν το πρόβλημά μας. Για κάθε επιπλέον ερώτηση ή πληροφορία, μπορείτε να επικοινωνήσετε με τον ειδικό παθολόγο Ευάγγελο Τούλη στο www.webclinic.gr.